πώς γίνεται μια ανάμνηση να δώσει ψυχή σε ένα εντελώς άψυχο αντικείμενο? Λοιπόν, σήμερα θα ταξιδέψουμε σε ένα πραγματικά μαγικό απόσπασμα από τα ψάθινα καπέλα της Μαργαρίτας Λιμπεράκη. Θα δούμε μαζί, βήμα-βήμα, πώς η μνήμη μπορεί να πάρει την πραγματικότητα και να τη μεταμορφώσει, κάνοντας τα πιο συνηθισμένα πράγματα ολοζώντανα. Και όλα ξεκινάνε από εδώ, από αυτή την πολύ απλή φράση. Είχε το δικό του τον χαρακτήρα. Μα τι μπορεί να είναι αυτό που έχει μια τόσο έντονη, σχεδόν ανθρώπινη προσωπικότητα? Αυτή η φράση είναι το κλειδί. Είναι αυτό που ξεκλειδώνει ολόκληρη την αφήγηση που ακολουθεί. Πάμε λοιπόν στην πρώτη παράγραφο. Οι αναμνήσεις από το σπίτι. Εδώ στείνεται όλο το σκηνικό. Η ανάμνηση μας τοποθετεί αμέσως κάπου συγκεκριμένα, κάπου κοντά στον λυκαβητό. Αυτή η λεπτομέρεια δεν είναι καθόλου τυχαία, ξέρετε. Δίνει μια αίσθηση οικειότητας, μια αίσθηση πραγματικού τόπου, σε μια ιστορία που, όπως θα δούμε, παίζει συνέχεια ανάμεσα στο πραγματικό και το φανταστικό. Και το σπίτι αυτό, δεν είναι άδειο, ζωντανεύει μέσα από τα αντικείμενά του. Ο φωνόγραφος του πατέρα, τα κινέζικα βάζα, δεν είναι απλά διακοσμητικά. Είναι οι σιωπηλοί μάρτυρες της ζωής αυτής της οικογένειας. Αλλά προσέξτε, ανάμεσά τους πλανάται και κάτι άλλο. Μια υπόγεια θλίψη, τα κρυφά δάκρυα. Αυτό μας δείχνει ότι η ατμόσφαιρα είναι πολύ πιο περίπλοκη από ό,τι φαίνεται αρχικά. Και τώρα ερχόμαστε στο μεγάλο πρωταγωνιστή. Όχι, δεν είναι άνθρωπος. Είναι ένα αυτοκίνητο. Ας γνωρίσουμε λοιπόν τον Καραϊσκάκη. Και το όνομά του, Καραϊσκάκης. Σκεφτείτε το λίγο. Ένα όνομα ηρωικό, βαρύ, για ένα αυτοκίνητο. Αυτό το παρατσούκλι από μόνο του μας λέει τα πάντα, έτσι δεν είναι? Αποκαλύπτει τη βαθιά, τη συναισθηματική σύνδεση της οικογένειας με αυτό το όχημα. Δεν ήταν απλά το αυτοκίνητό τους, ήταν ο Καραϊσκάκης. Και τι ήταν αυτό που του έδινε αυτόν τον τόσο έντονο χαρακτήρα? Εδώ είναι που η περιγραφή γίνεται απολαυστική. Ήταν ένα πλάσμα σχεδόν ψηλό και στενό, με μύτη που θύμιζε αποκριάτικη μάσκα, ένα φαναράκι μόνο του, αμυδρό. Ακόμα και η κουβέρτα για κάθισμα ήταν σκοροφαγωμένη. Κάθε του ατέλεια, τελικά, ήταν και ένα κομμάτι της μοναδικής του γοητείας. Και γιατί όλα αυτά? Εδώ είναι το κλειδί. Ο πατέρας δεν ήθελε ένα απλό, συνηθισμένο αυτοκίνητο. Ήθελε κάτι που του άξιζε να είναι ένα όνειρο. Αυτή ακριβώς η επιθυμία για το εξαιρετικό, το μη συνηθισμένο, είναι που μετατρέπει ένα παλιό όχημα σε θρύλο μέσα στην ανάμνηση. Και πάμε τώρα στην επόμενη παράγραφο που είναι και η καρδιά όλης της ιστορίας. Μνήμη εναντίον πραγματικότητας. Εδώ τα πράγματα γίνονται πραγματικά ενδιαφέροντα. Αφού λοιπόν είδαμε όλη αυτή την περιγραφή, την τόσο ζωντανή, τη γεμάτη αγάπη, έρχεται το μεγάλο ερώτημα, το πιο απλό ίσως. Τελικά, τι χρώμα έχει στην πραγματικότητα? Η απάντηση είναι που αποκαλύπτει όλη τη μαγεία της μνήμης. Και κοιτάξτε αυτή τη σύγκριση, τα λέει όλα. Στην πραγματικότητα ήταν ένα μάλλον αδιάφορο καφέ ή γκρίζο. Στη μνήμη όμως, στη μνήμη ήταν κάτι άλλο τελείως. Είχε μεταμορφωθεί σε ένα βαθύ κόκκινο βυσσινή πετσί αληθινό. Καταλαβαίνουμε τι γίνεται εδώ. Η μνήμη δεν φωτογραφίζει, ζωγραφίζει. Παίρνει την αδιάφορη πραγματικότητα και της δίνει το χρώμα, την υφή και την πολυτέλεια που της άξιζε ως όνειρο. Και όλο αυτό μας οδηγεί στο τελικό συμπέρασμα. Ποια είναι τελικά η ψυχή των αντικειμένων και γιατί όλη αυτή η ιστορία έχει τόση σημασία? Η απάντηση είναι πως η δύναμη της μνήμης είναι ακριβώς αυτή. Δίνει ψυχή στα άψυχα. Ο Καραϊσκάκης δεν ήταν απλά σίδερα και λαμαρίνες, όχι. Μέσα από τις αναμνήσεις, τις εμπειρίες, την αγάπη, έγινε ένας ζωντανός χαρακτήρας. Ένας σύντροφος, ένα αναπόσπαστο κομμάτι της οικογενειακής μυθολογίας. Και κάπου εδώ, η σκέψη γυρίζει αναπόφευκτα στις δικές μας αναμνήσεις. Αν κοιτάξει κανείς πίσω στα παιδικά του χρόνια, σίγουρα θα βρει ένα τέτοιο αντικείμενο. Κάτι που είχε το δικό του τον χαρακτήρα. Ένα παιχνίδι, ένα έπιπλο, ένα ποδήλατο, κάτι που η μνήμη το πήρε και το έκανε θρύλο. Για τον καθένα, ποιο να ήταν άραγε αυτό?